Γεια σας παιδιά, Greek Mobile Gamer εδώ. Σήμερα θα ανοίξουμε κρίσταλο στο Marvel Contest of Champions. Οκ, και ξεκινάμε. Να δούμε τώρα, θα ανοίξω premium, θα ανοίξω αρκετούς. Ωραία. Να το πατήσω από τώρα, επειδή... Εντάξει. Gold. Είναι χαρά, πολύ ωραία. Καλά, gold είναι, gold crystal είναι, λογικό να δίνει gold. Anyway. Ωραία. Να δούμε. Gold. Τα ίδια. Ωραία. Τώρα πάμε. Back to crystals. Τώρα θα ανοίξουμε. Μπορεί να μου δώσει κομματάκια για primo crystal. Για 3 αστέρια. Μπορεί να μου δώσει και για 4 αστέρια. Να δούμε. Το ανοίξω έτσι κατευθείαν. Να, για 3 αστέρια. Κομματάκια. Ωραία. Επειδή βιάζομαι τα ανοίγω έτσι, εντάξει. Πάμε εδώ. Daily Crystal. Βλακία θα μου δώσει, αλλά εντάξει. Για να δούμε. Hulk ένα αστέρι. Ναι, εντάξει. Οκ. Για να δούμε. Τώρα έχω 3 φορές το Hulk. 3-4. Ωραία, τώρα να δούμε τι μας έμεινε. Από εδώ τίποτα. Πάμε εδώ. Βασικά θέλω units. Για να ανοίξω κι άλλο κρυστάλλο. Ναι, καλά. 4 αστέρια. Να δούμε. Ωραία. Να ανοίγω κι άλλο κρυστάλλο. Ωραία. Για να δούμε. Κατά λάθος πάτησα πίσω. Κοίτα εδώ τυχεία. Ωραία, ανοίγουμε αυτό. Και πατάμε. Να δούμε. Στο primo crystal θέλω να πάρω κάτι. Και χάρηκα πως θα πάρω 4 αστέρια παίχτη. Με τίποτα. Οκ, πάμε εδώ ξανά. 1, 2, 3. Να δούμε. Εντάξει, μια χαρά παιχνιδάκι είναι, πολύ ωραίο. Οκ, πάμε πίσω. Τώρα ώρα να ανοίξουμε. Τι θα ανοίξουμε? Δεν ξέρω και ούτε θα ανοίξουμε. Δεν μας έμεινε τίποτα από αυτά. Άρα ανοίγουμε αυτό. Αυτό κερδίσει κάτι catalyst που σπάνια τα παίρνεις. Βασικά είναι πολύ δύσκολο να τα πάρεις. Τέλος πάντων. Να δούμε τι θα πάρω. Gold. Πάλι. Μια χαρά, 10.000 αρκετά είναι. Τώρα ώρα να ανοίξουμε και τον άλλον. Ωραία. Ανοίγουμε και αυτόν. Τώρα βασικά θέλω catalyst. Για να ανεβάσω κανένα champion. Αν και τα παίρνεις τα catalyst. Θέλω να πάρω κάτι σπάνιο αν είναι. Ναι, πάλι gold. 10.000. Καλά είμαστε. Ωραία. Τώρα πάμε να ανοίξουμε τους κρίσταλους. Οκ. Θα δούμε τι θα μας τύχει. Ανοίγουμε το πρώτο. Λογικά 2 αστέρια θα μας τύχει. Να δούμε. Και πατάω. Έλα, καλό. 2 αστέρια, hotbuster. Έλα τώρα. Αρχίσαμε τα 2 αστέρια, αρχίσαμε. Χάλια. Τώρα θα το αφήσω να κυλάει πολύ ώρα. Να δούμε. Θα το αφήσω να σταματήσει μόνο του.
Τώρα εύχομαι να πάρω κάτι καλό και αξιοπρεπές για το account μου. Αλλά σταμάτα μόνο σου. Αλλά και ναι, για να δούμε. Από ό,τι φαίνεται 2 αστέρια. Κάνεις πλάκα τώρα. Κάνεις πλάκα, τον ξανά έχω. Τίποτα. Μέχρι στιγμής για μένα είναι τίποτα αυτό που μου έδωσε. Το πατάω. 3, 2, 1. Ναι. Ξέρεις και τυχαίνει Spider Gwen βασικά. Πω τι θα κάνω. Wolverine 2 αστέρια. Το πιστεύω. Το είναι χειρότερο από το άλλο. Οκ, τίποτα βασικά δεν πήρα. Είναι σαν να δεν πειράζει όμως. Να δούμε 2-4 αστέρια. Λίγο κι άλλο να είναι τώρα επειδή είχα 100 units. Για να δούμε. 5, 4, 3, 2, 1. Πατάω. Τι πιστεύετε για τα Alliance Horse? Είναι μια χαρά, αλλά και δεν αξίζει. Έλα τώρα. Μια χαρά είναι τα Alliance Horse. Τέλος πάντων. Ultron 2 αστέρια. Τι να πω εγώ τώρα γι' αυτό? Κάνεις πλάκα τώρα, κάνεις πλάκα. Τίποτα δεν πήρα, τίποτα. Μαγνήτο δεύτερη φορά. Όχι ρε φίλε. Τέλος πάντων. Παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like στο βίντεο και ένα subscribe στη σελίδα μου. Γεια σας, τα λέμε.